Να έρθουμε τώρα στην πολύ επικίνδυνη ένταση που υπάρχει στο χώρο του μπάσκετ, όπου στόχος επίθεσης έγινε για μια ακόμη φορά χτες το βράδυ ο διαιτητής Παναγιώτης Αναστόπουλος, όταν άγνωστοι πέταξαν μια μολότοφ έξω από το σπίτι του. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει η Ευλαμπία Ιρεύη. Ευλαμπία, καλησπέρα. Ο κύριος Αναστόπουλος δεν είναι η πρώτη φορά μέσα στις τελευταίες μέρες που είναι στόχος επίθεσης. Η προηγούμενη ήταν προχτές, ήταν την Τρίτη το βράδυ. Πες μας πώς έχει αυτό το χρονικό, τι έγινε με τη Μολότοφ, για να καταλάβουμε τι συμβαίνει στο μπάσκετ πια. Ας ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες, χθες αργά το βράδυ, δύο δράστες οι οποίοι επέβαιναν σε μοτοσυκλέτα και είχαν καλύψει τα χαρακτηριστικά του προσώπου τους με κράνη, προσέγγισαν το σπίτι του διαιτητή, το οποίο φυλάσσεται από αστυνομικούς. Πέταξαν μια βόμβα Μολότοφ πολύ κοντά στο περιπολικό, η οποία όμως δεν εξεράγει. Σύμφωνα με τις τρεις πληροφορίες, αποτελεί το από ένα μπιτόνι πλαστικό που ήταν γεμάτο με βενζίνη και γύρω από αυτό είχαν δέσει μια κροτίδα. Ο εκρηκτικός μηχανισμός έχει μεταφερθεί στα εγκληματολογικά εργαστήρια της ελληνικής αστυνομίας προκειμένου να βρουν αποτυπώματα και γενετικό υλικό των δραστών. Αυτή είναι η δεύτερη επίθεση μέσα σε διάστημα μικρότερο των δύο ημερών. Το βράδυ της Τρίτης ήταν οι ντροπιαστικές εικόνες που βλέπαμε πιο πριν στην οθόνη μας, όταν 100 περίπου χούλιγκαν συγκεντρώθηκαν έξω από το σπίτι του. Φώναξαν συνθήματα υβριστικά και μάλιστα κάποιοι προκάλεσαν και φθορές, τρομοκρατώντας ολόκληρη τη γειτονιά, χωρίς και πάλι να γίνουν κάποιες ενέργειες από την αστυνομία. Θα λέγαμε, Έλλη, ότι ο Αναστόπουλος, ο διαιτητής, είναι το πρόσωπο των ημερών στον αθλητικό χώρο, καθώς είχε οριστεί να σφυρίξει στον αγώνα μπάσκετ ανάμεσα στον Ολυμπιακό και τον Προμηθέα, που πραγματοποιήθηκε χθες. Είχε υπάρξει ανακοίνωση από τους Ερυθρόλευκους που έλεγαν ότι αν οριστεί κάποιος από τους διαιτητές Αναστόπουλου, Παναγιώτου και Μάνου σε αγώνα τους, τότε δεν θα κατέβουν. Ο διαιτητής, όπως είπε σε ανακοίνωσή του, περίμενε να υπάρξει ανάληψη δράσης από τους αρμοδίους, κάτι που δεν έγινε. Μετά την επίθεση σε βάρος του το βράδυ της Τετάρτης, αναγκάστηκε να δηλώσει κόλλημα. Δεν πήγε στον αγώνα, να διαιτεύσει τον αγώνα. Και μετά είχαμε και τις αποφάσεις του Παναθηναϊκού που δημιουργούν ένα κουλουβάχατο, θα λέγαμε, στο μπάσκετ. Μάλιστα, ας ελπίσουμε ότι θα σταματήσουν αυτές οι επικίνδυνες εντάσεις, τουλάχιστον εδώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ευλαμπία, για τις πληροφορίες.